Γεια σας, τι μου κάνετε? Καλώς ορίσατε πίσω στο κανάλι μου, στην τρελοκουζίνα της Βασούλας. Σήμερα σας έχω τη φανταστική καρυδόπιτα που κάνω χρόνια, που είναι η συνταγή της θείας μου της Στέλλας, που δεν την αλλάζω σε καμία περίπτωση με καμία άλλη που να με χρυσώνεις. Τρως καρυδόπιτα και δεν τρως κέικ καρυδιού, είναι φυσικά μόνο με φρυγανιά. Θέλω να τη φτιάξετε οπωσδήποτε, γι' αυτό σας τη δείχνω τώρα Μεγάλη Πέμπτη, για να τη βγάλετε στο τραπέζι σας το πασχαλινό με παγωτό καημάκι. Είναι το πιο ωραίο γλυκό που μπορείτε να προσφέρετε μετά τα αρνιά μας, τα τζατζίκια μας κτλ. Λοιπόν, πάμε μία από την αρχή, γιατί μιλάω και δεν με ακούτε. Όλα τα υλικά είναι πάντα γραμμένα κάτω στο κουτί περιγραφής. Τα υλικά επίσης είναι πάντα σε καρτέλα μέσα στο βίντεο. Και τα υλικά που σας δείχνω εδώ πέρα, σας δείχνω πώς είναι τα υλικά. Δεν σας λέω ποσότητα. Η ποσότητα είναι για να σας τη γράφω από κάτω και στην καρτέλα. Απλά σας δείχνω ακριβώς τα υλικά που χρησιμοποιώ για να ξέρετε. Στα τσουρέκια έχει γίνει ένας χαμός, ένας πανικός. Σας υπερευχαριστώ για όλα. Είναι τσουρεκάρες, χαλάλι δοκιμές που έκανα 3 μέρες για να τα πετύχω. Έχετε ξετρελαθεί. Έχουμε σπάσει κάθε ρεκόρ με τα τσουρέκια της Βασούλας. Αλλά και πάλι ρε παιδιά, κάποιος αν έχει κάνει έναν κόπο να διαβάσει τα σχόλια από κάτω, γράφω σε όλους σας, γιατί ποτέ εγώ δεν σας έχω παραμελημένους, πάντα σας απαντάω. Μου γράφετε όλοι τις ίδιες ερωτήσεις και δεν κάνετε έναν κόπο να διαβάσετε τα σχόλια και κάθομαι και γράφω 400 σχόλια τα ίδια. Σας παρακαλώ πάρα πολύ και να ακούτε τα βίντεο, γι' αυτό τα κάνω και να τα βλέπετε. Λοιπόν, πάμε τώρα στην καρυδοπιτάρα μας. Αυτό που έχει πολύ σημαντικό ρόλο στην καρυδόπιτα, φρέσκα αυγά, παιδιά. Δεν θέλω σούπερ μάρκετ. Ή αν πάρετε από τα σούπερ μάρκετ, τουλάχιστον καλής ποιότητας. Παραδείγματος χάρη χρυσά αυγά. Εγώ παίρνω, σας έχω πει, από το MacArthur, έξω είναι ένας κύριος που έχει κοτέτσι και μας τα δίνει. Και είναι φανταστικά. Λοιπόν, το σημαντικό τώρα εδώ στην καρυδόπιτα ποιο είναι? Πάντα κάνουμε τα ασπράδια μας μαρέγκα. Λοιπόν, αυτό είναι μόνο, δεν είναι τίποτα άλλο δύσκολο, είναι πανεύκολο. Και θέλω να επισημάνω ότι δεν πειράζει αν δεν έχετε καλό mixer Kenwood. Καταλαβαίνεις εσύ που με παρακολουθείς. Εγώ τόσα χρόνια το έκανα με mixer του Lidl, τη μαρέγκα μου, χειρός, και γινόταν τέλεια. Λοιπόν, γι' αυτό δεν θέλω να στεναχωριέστε αν δεν έχετε mixer καλό, που λένε διάφορες εδώ πέρα, επειδή έχουν ένα mixer και μόνο αυτό έχουν και το εστιάζουν. Και μίξερ χειρός κάνουμε την πιο ωραία καρυδόπιτα, γιατί εγώ θέλω εδώ πέρα όλοι σας να κάνετε τις συνταγές μου. Γι' αυτό είναι και εύκολες και δεν πετυχαίνει μία συνταγή λόγω μίξερ, πετυχαίνει λόγω συνταγής και ανθρώπου. Λοιπόν, ξεκινάμε. Σας τα δείχνω. Ανοίξτε μάτια και αυτιά. Λοιπόν, 10 κρόκους αυγών. Τις βλέπετε, παιδιά, έτσι, φρέσκους. Τώρα μου τα φέρω ο Δημητράκης. Τα ασπράδια ξεχωριστά. Τα ασπράδια για να γίνουν τέλεια μαρέγκα θέλουμε λίγο αλάτι μέσα. Θα σας δείξω τα πάντα. Καρυδάκι τριμμένο. Το καρύδι το έβαλα στο μούλτι. Δεν χρειάζεται να σας δείξω και αυτή τη διαδικασία. Ζάχαρη, φρυγανιά, εννοείται. Για το σιρόπι μας έχουμε πάλι ζάχαρη, νεράκι, λεμόνι, μία βανίλια, εδώ τη βλέπετε, και θα βάλω και μία κουταλιά του σούπας βούτυρο, θα το δείτε τώρα στη διαδικασία για να γυαλίσει ωραία. Και τα αρωματικά μας είναι κονιάκ, εννοείται, γαρίφαλο και κανελίτσα. Άντε σας κάνω να γελάσουμε κιόλας. Λοιπόν, παιδιά,
Πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτα θέλουμε το σιρόπι μας. Αυτή είναι η διαδικασία. Το σιρόπι κρύο και καρυδόπιτα καυτή. Θα τη φτιάξετε όλοι. Θα ξετρελαθείτε. Δεν υπάρχει αυτή η καρυδόπιτα. Είναι καρυδόπιτα. Δεν είναι και η καρυδιού. Και πάμε για να κάνουμε το σιρόπι μας. Πρώτα φτιάχνουμε το σιρόπι μας. Γιατί θέλω κρύο σιρόπι, ζεστή καρυδόπιτα. Βάζω το νεράκι μου. Έχω βάλει το μάτι να κάψει. Τώρα χαμήλωσα στο 5. Βάζω τη ζάχαρη. Υλικά ξαναλέω. Κάτω στο κουτί περιγραφής και στην καρτέλα μέσα στο βίντεο που φτιάχνω ο Δημητράκης. Οι δοσολογίες. Λοιπόν, ρίχνω νερό, ζάχαρη, βανίλια, λεμονάκι μυρωδάτο από τον κήπο μου, φανταστικό, μοσχομυρίζει, μία κουταλιά της σούπας και στο τέλος, όπως σας είπα, θα ρίξω και το βούτυρο για να γυαλίσει πολύ καλά το σιρόπι να δέσει. Λοιπόν, ανακατεύουμε. Από την ώρα του βρασμού θέλω 5 λεπτά να μου το βράσετε. Όχι παραπάνω, 5 λεπτάκια. Και στο τέλος, αφού έχει βράσει, θα ρίξουμε μία κουταλιά της σούπας. Ξαναλέω, 5 λεπτά από την ώρα του βρασμού. Και αφού έβρασε 5 λεπτά το σιρόπι μας από την ώρα του βρασμού, ρίχνω μία κουταλιά βούτυρο. Να λιώσει. Το αφήνω στην άκρη, αφού λιώσει και το βούτυρό μας. Γιατί είπαμε, ξαναλέω, θέλω κρύο σιρόπι, καυτή καρυδόπιτα. Και πάμε να φτιάξουμε τώρα την καρυδόπιτάρα μας. Και πρώτο στάδιο είναι η μαρέγκα. Ξεκινάμε να κάνουμε τη μαρέγκα μας. Αφού έχουμε χωρίσει, όπως σας έδειξα και πριν, τα ασπράδια από τους κρόκους. Βάζω τα ασπράδια και όπως σας είπα μισό κουταλάκι αλάτι θέλω. Γιατί πετυχαίνει κατευθείαν η μαρέγκα έτσι. Και θα χτυπήσω γύρω στα 7 με 8 λεπτά ορίστε και το αλατάκι, στη δυνατή ταχύτητα του μίξερ μου. Πάμε να χτυπήσουμε τώρα 7 με 8 λεπτά τα ασπράδια με το αλάτι. Βελούδο σας λέω, φανταστική η μαρέγκα. Πρέπει να πετύχουμε καλή μαρέγκα για να κάνουμε φανταστική καρυδόπιτα. Η μαρέγκα ετοιμάστηκε, έγινε πουπουλό, αφρός, το βλέπετε, για μαρέγκα μιλάμε έτσι, η μαρέγκα, τέλεια. Λοιπόν, συνεχίζουμε τα στάδια τώρα, τα υπόλοιπα, θα χτυπήσω πολύ καλά τώρα κρόκους με ζάχαρη και έρχομαι να σας τα δείξω και αυτά. Άδειασα τη μαρέγκα μου στο μπολ που θα την ανακατέψουμε όλα τα υλικά. Εννοείται δεν πλένω μπολ, παιδιά, έτσι με τρελαθούμε. Βάζω τα αυγά μου. Πω κάτι αυγουλάρες θεϊκές. Και τη ζάχαρη μου για να κατέβω πάρα πολύ καλά με το μίξερ. Και μετά όλα τα άλλα υλικά, παιδιά, θα ανακατευτούν σε ένα μπολ με τη μαρίζ. Τόσο εύκολο, τόσο ωραία. Λοιπόν, έβαλα στο μπολ τη μαρέγκα που τη χτύπησα 8 λεπτάκια σε δυνατή ταχύτητα, όπως σας είπα, ασπράδια με αλάτι. Χτύπησα τα αυγά με τη ζάχαρη, τα ρίξα και αυτά μέσα και τώρα, παιδιά, όλα τα υλικά μέσα. Φρυγανιά τριμμένη. Καρύδια τριμμένα.
Τέτοια καρυδόπιτα δεν έχετε ξαναφάει ποτέ στη ζωή σας. Κονιάκ. Και ξέχασα στα αρχικά υλικά, παιδιά, να σας πω ένα φακελάκι μπέικιν. Αλλά είπαμε στην καρτέλα, μέσα στο βίντεο και κάτω στο κουτί περιγραφής. Και τώρα βάζω τα αρωματικά μου. Θα βάλω μία κουταλιά, ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα, όχι πολύ γεμάτο, αυτό, και μισό κουταλάκι γαρίφαλο. Και τι κάνω τώρα, μόνο ένα ανακάτεμα με τη μαρίζμου, να ενωθούν τα υλικά. Διπλώνω γιατί δεν θέλω να ξεφουσκώσει η μαρέγκα. Και αυτή είναι η θεϊκή καρυδόπιτα, τίποτα άλλο. Διπλώνω, όπως σας δείχνω, πω παιδιά τα αρώματα δεν υπάρχουν. Είναι το αγαπημένο γλυκό ολονών του Δημήτρη, της μαμάς και του αδερφού μου. Τρελαίνονται, τώρα είπα στη μαμά ότι φτιάχνω και μου λέει θέλω, λέω θα σου φέρω. Λοιπόν, είναι απίστευτη, με παγωτό καϊμάκι, δεν υπάρχει κάτι καλύτερο μετά τα αρνιά και τα τζατζίκια που θα φάμε. Εμείς είπαμε τον κορονοϊό, παιδιά, θα τον πεθάνουμε, θα κάνουμε κανονικά όλες τις ετοιμασίες που κάναμε και απλά δεν θα έχουμε κόσμο και φίλους με τις οικογένειες. Αν θα μπορώ να πάω, γιατί είπανε ότι θα έχουν απαγόρευση από το Σάββατο. Την κάτσαμε, παιδιά. Αλλά ο Τσιόδρας όλα τα λεφτά, έτσι. Είναι πολύ γλυκούλης και πολύ συμπαθητικούλης. Και άμα δεν είχαμε τον Τσιόδρα, θα πέθανε εδώ ο κόσμος. Λοιπόν, το βλέπετε? Αυτό, παιδιά, αυτή είναι η καρυδόπιτα. Καλό ανακάτεμα, διπλώματα. Και τώρα θα βουτυρώσω το ταψί μου. Θα ρίξω λίγο φρυγανίτσα. Θα βάλω όλη την καρυδόπιτα και θα πάμε για ψήσιμο. Έρχομαι να σας δείξω και αυτό το στάδιο, για να μην λέτε, γιατί σας τα δείχνω όλα. Βουτύρωσα το ταψί μου, έβαλα φρυγανίτσα. Το ταψί μου είναι 30x25 και τώρα ρίχνω το μείγμα της καρυδόπιτας. Και άντε γεια. Τέτοια καρυδόπιτα, ξαναλέω και θα το λέω συνέχεια, δεν έχετε ξαναφάει γιατί είναι η καλύτερη. Δεν υπάρχει ούτε αλεύρι ούτε σμιγδάλι, μόνο με φρυγανιά. Λοιπόν, έχω προθερμάνει το φούρνο στις αντιστάσεις στους 180. Θα τη βάλω στη μεσαία σχάρα, μία σχάρα πιο κάτω δηλαδή, όχι στην πρώτη τελευταία, ναι, στην πρώτη τελευταία θα τη βάλω, παιδιά, όπως ψήνω, στους 180 αντιστάσεις για 40 με 45 λεπτά. Λοιπόν, τώρα θα την ισιώσουμε και είναι έτοιμη για το φούρνο. Πω, παιδιά, η μυρωδιά δεν υπάρχει, ισιώνουμε. Θα δείτε τι καρυδόπιτα σας κάνει η βασούλα σας. Την περιμένουν πώς και πώς εδώ. Το βλέπετε, έτσι, το μείγμα δεν είναι να λέω για πολλά πράγματα. Λοιπόν, μπαίνει για ψήσιμο και έρχομαι να τη σιροπιάσουμε, παιδάκια μου. Μόλις την έβγαλα την καρυδοπιτάρα, τη χάραξα και τώρα σιροπιάζω με το κρύο σιρόπι μου. Πω, παιδιά, η μυρωδιά δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει, σας λέω. Δεν θα κάνετε ξανά άλλη συνταγή καρυδόπιτας, μόνο αυτή. Λοιπόν, την αφήνω όλη νύχτα να ρουφήξει που θέλω. Θα τη σκεπάσω με ένα αλουμινόχαρτο και θα έρθω αύριο να σας κεράσω να πάθετε λαλαλαλα. Έτοιμη η καρυδόπιτα της βασούλας σας. Η καρυδόπιτα που σας υποσχέθηκα, η καρυδόπιτα που θα λατρέψετε, είναι καρυδόπιτα και δεν είναι και καρυδιού. Είναι το απόλυτο γλυκό να βγάλετε μετά το πασχαλινό σας τραπέζι με μία μπάλα παγωτό καϊμάκι και μετά τα τζατζίκια και τα αρνιά που θα φάμε. Δεν υπάρχει πιο ιδανικό κέρασμα, θα πάρετε πολλά μπράβο. Είναι το γλυκό της οικογένειάς μου και εγώ πεθαίνω για αυτήν την καρυδόπιτα, παρόλο που δεν είμαι του σιροπιαστού. Θέλω οπωσδήποτε να τη φτιάξετε, θέλω οπωσδήποτε να μου πείτε τη γνώμη σας, θέλω πολλά σχόλια από κάτω να με τρελαίνετε, θέλω εγγραφή γιατί είναι δωρεάν, θέλω κοινοποιήσεις να τη μάθουν τα φιλαράκια σας, γιατί τέτοια συνταγή δεν υπάρχει. Και τώρα θα σας ζουλήξω ένα κομμάτι το πάνω να το δείτε πόσο ζουμερό είναι, αν και φαίνεται. Εδώ κοιτάξτε. Εδώ κοιτάξτε το σιροπάκι.
Είναι τρέλα, είναι αρρώστια, είναι μέλι καρυδόπιτα της βασούλας σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα, μα για όλα. Τα τσουρέκια έχουν σχίσει και τα κουλουράκια με τα πασχαλινά. Θέλω να περάσετε όμορφα, θέλω να προσέξετε. Αυτό το Πάσχα είναι λίγο δύσκολο, αλλά με πολύ αγάπη και θετική ενέργεια θα το περάσουμε. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγάρα. Φιλάκια πολλά! Μουα!